τελευταία φορά που είχε έρθει ο Μητρόχωρος στην Ελλάδα, είχε έρθει μαζί του. Τέτα, ψιλομύτα. Μεγάλη καλλιτέχνης. Εμείς τότε ανεβάζαμε την εύθυμη χείρα. Του λέγα. Είχε έρθει να δει τις πρόβες. Ωραία γυναίκα. Δεν θυμάμαι. Μα και τώρα που λέει ο λόγος, έχει τον αέρα της. Είναι ωραίο πράγμα. Τώρα, τότε να βλέπεις. Θεά. Μα για ποιον λες? Μα για τη δεσπίδερα τότε, δεν έφερε. Για αυτή δεν. Κύριε Χριστοφορίδη, αυτές τις μέρες κλείνεται 50 χρόνια στον κινηματογράφο. 50. Πόσα? 50? Δεν το ήξερε ο Κούλης, έχει δίκιο. Γιατί τον καιρό που εγώ γύριζα την πρώτη ταινία, βαφτίζα τον Κούλη. Αφού ήμουνα κι εγώ στα βαφτίσια μου. Στα δικά σου. Το θυμάμαι, στα δικά μου ήμουνα. Γι' αυτό. Αλλά όχι στην πρώτη ταινία. Παράσταση είναι. Κάτι παιδιά που είμαστε όλα. Δεν παίρνεις το μικρό να το πας περίπατο στο ζάκι. Δεν πήρα τον Κούλη και τα έβγαλα περίπατο τότε. Τώρα σοβαρά να μιλήσουμε. Πραγματικά συμπληρώνεις 50 χρόνια. Σοβαρό είναι αυτό που λέτε. Όχι παιδιά, για σταθεί, γιατί αυτό είναι ρεκόρ, δεν είναι... Αυτό είναι σκέτη πίκρα, βρε. Δεν είναι διάβαση ιστορία κινηματογράφου. Παρασύρθηκα σαν σκηνοθέτης από τη διάθεση των ηθοποιών μου να σατηρήσουν τον εαυτό τους, να αυτοκοροϊδέψουν τα πράγματα που τώρα δεν είναι πια οι έρωτες στη ζωή τους. Αλλά δεν το είχαν ξεχάσει, δεν ήταν κάτι που δεν τους... Δεν μιλάγανε για πολιτικά, για ποδόσφαιρο. Γι' αυτά μιλάγανε. Έχω συμπληρώσει τα 50 χρόνια στο κοινό. Έτος γυρίσματος πρώτης ταινίας. Η αλήθεια είναι ότι γυρίζαμε ταινία μαζί, που τη μηχανή τη γυρίζαν με το χέρι. Ναι, Και του να καταλάβετε Γαζιάδη. βουβή, του Γαζιάδη, του εκείνη. Παίζαμε μαζί. Δεν υπήρχαν προβολής και τέτοια, να πούμε, είχαμε αυτά τα καθρέφτες βάζα. Τα ρεφλέ. Αυτά που στεγνώνανε το φιλμ με το φορτηγό που έτρεχε στον δρόμο. Αυτή, βλέπεις τις καμπύλες της, τα τέτοια της, αυτά της. Τούτη εδώ πάλι, τη βλέπεις μια φορά και θα τη βλέπεις κάθε βράδυ στον ύπνο σου. Σπάνιες φωτογραφίες σου λέω, πανάκριβες, τις πλήρωσα ακριβά. Αυτή. Τις πλήρωσα ακριβά, κατάλαβες, επειδή απαγορεύονται, είναι απαγορευμένες. Ναι, και είναι και σπάνιες. Τούτη εδώ, Κι αυτή. Και αυτή. Καμπύλες της, τα τέτοια της, τα αυτά. Αυτοί δεν είχαν παίξει ποτέ άλλοτε έτσι. Έπαιζαν πάντα συμβατικούς ρόλους και συμβατικές προσωπικότητες. Ο Χριστοφορίδης έκανε πάντα τον πονηρό φίλο, ο Ξενίδης έκανε τον καλό φίλο. Οι άλλοι είχαν λίγο τυποποιημένους ρόλους και εδώ δεν ίσχυε αυτό. Οπότε τους δόθηκε μια ευκαιρία και τη ευχαριστήθηκαν. Έχεις δίκιο ότι δεν έπαιζαν έτσι αυτοί οι ηθοποιοί συνήθως.